Έχει φτιάξει και ένα βίντεο για εσάς. Καταπληκτικό, όσο και να χαϊδεύεις δεν συγκινούμε. Ένα καταπληκτικό βίντεο με τρίκ του μακιγιάζ. Πώς θα σβήσετε μαύρους κύκλους και πώς θα διορθώσετε σε χρόνο ντετέ τις ατέλειες από το πρόσωπό σας. Από τη Λίνα Μαρίλη για το Μέσα στην Καλή Χαρά με αγάπη. Κύριε Ελένη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φιλιά στο βαθύλακο. Το βαθύλακο. Ποια είναι τα μυστικά της ομορφιάς που όλοι ψάχνουμε? Ποια αλήθεια είναι εκείνα τα κόλπα και τα τρίκ που γνωρίζουν μόνο οι επαγγελματίες μακιγιές και αισθητικοί, που μας κάνουν πιο νέες, πιο λαμπερές? Η Νικόλα Ζαβιτσάνου, αισθητικός και make-up artist, θα μας βοηθήσει αμέσως τώρα. Σήμερα θα δείξουμε κάποια πολύ απλά tricks που μπορούν να κάνουν οποιαδήποτε γυναίκα, είτε έχει γνώσεις είτε δεν έχει γνώσεις μακιγιάζ. Ποιο είναι το ιδανικό σχήμα για τα φρύδια μας? Παίρνουμε ένα πινελάκι, οποιοδήποτε πινέλο, το χρησιμοποιούμε αντί για χάρακα. Μετράμε από την άκρη της μύτης, εσωτερική γωνία του ματιού και ακριβώς εκεί που βρίσκει είναι το σημείο που πρέπει να ξεκινάει το φρύδι. Το δεύτερο λοιπόν, μετράμε που θα πρέπει να είναι το πιο ψηλό του σημείο για να δημιουργηθεί ωραίο τόξο στο φρύδι. Λοιπόν, πάλι άκρη της μύτης, περνάει ακριβώς από την άκρη της κόρης, δίπλα από την κόρη δηλαδή, και εκεί που βρίσκει είναι το πιο ψηλό σημείο. Και τώρα το σημαντικότερο, εκεί που τελειώνει το φρύδι μας. Ξεκινάμε από την άκρη της μύτης, εξωτερική γωνία του ματιού και ακριβώς εκεί που βρίσκει πρέπει να τελειώνει το φρύδι. Πώς μπορούμε να μην πονέσουμε? Είναι σημαντικό πολύ. Πάρα πολύ απλά παίρνουμε ένα παγάκι και περνάμε τα φρύδια μας από πάνω, σε όλη την περιοχή του φρύδιου, για να μπορέσει να αδειάσει λιγάκι και να παγώσει. Και τώρα θα έρθουμε να γεμίσουμε ακριβώς τα σημεία που χρειάζεται, αυτό που μας λείπει δηλαδή. Ελαφριά, με λίγο χρώμα. Ποιο χρώμα ταιριάζει στις μελαχρινές? Λοιπόν, στις μελαχρινές ταιριάζουν από μπέζ έως καφέ χρώματα. Στις ξανθιές? Στις ξανθιές πάλι μπέζ έως γκρι. Και οι κοκκινομάλες? Στις κοκκινομάλες απλά μέσα στο ελαφρύ καφέ που θα χρησιμοποιήσουμε βάζουμε λίγο χρώμα από έτσι κεραμιδί. Και ένα άλλο τρίκ, μπορούμε πάρα πολύ απλά να τα χτενίσουμε με ένα βουρτσάκι, τα χτενίζουμε προς τα πάνω και ό,τι περισσεύει το κουρεύουμε και μην το φοβάστε αυτό. Δεν πρόκειται να συμβεί τίποτα περίεργο στο φρύδι σας. Δεν θα γριέψει. Όχι, δεν θα γριέψει. Είναι ένας μύθος που υπάρχει από παλιά, δεν ισχύει όμως. Το ψαλιδίζουμε. Και τώρα, Νικόλ, θέλουμε να μας δείξεις τα έξυπνα τρίκ εναντίον των μαύρων κύκλων. Ξέρω ότι η ξεκούραση, ο καλός ύπνος, η καλή διατροφή και το άφθονο νερό είναι ισχυροί αντίπαλοι και μπορούν να βοηθήσουν. Αν όμως δεν τα καταφέρουμε. Που δεν τα καταφέρνουμε συνήθως. Να κάνουμε κάποια από όλες αυτές τις μεθόδους ή όλες μαζί. Τι πρέπει να κάνουμε? Λοιπόν, παίρνουμε ένα πορτοκαλί κονσίλερ και με ένα σφουγγαράκι πάμε να σβήσουμε το μαύρο κύκλο. Έρχεται ακριβώς και εξισορροπεί το χρώμα της επιδερμίδας που είναι μελανό σε αυτό το σημείο. Τώρα, πάνω σε αυτή την επιφάνεια θα τοποθετήσουμε το κονσίλερ, που όλες ξέρουμε. Και τελευταίο βήμα, πουδράρουμε, για να μην γυαλίζει. Πώς μπορούμε να σταθεροποιήσουμε το κραγιόν μας? Κάνουμε το περίγραμμά μας, γεμίζουμε τα χείλη, έτσι δημιουργούμε αυτή τη σταθερή βάση που χρειαζόμαστε για να καθίσει πάνω το κραγιόν και να δέσει ωραία το χρώμα. Το δεύτερο βήμα είναι τοποθετούμε το κραγιόν μας. Γεμίζουμε τα χείλη με το χρώμα, κανονικά όπως βάζουμε το κραγιόν μας πάντα. Παίρνουμε ένα πομπόν, το βουτάμε στην πούδρα μας και περνάμε τα χείλη μας από πάνω. Σβήνουμε το περιττό στρώμα της πούδρας. Τώρα περνάμε άλλο ένα στρώμα από το χρώμα μας επάνω στα πουδραρισμένα χείλη. Αφού έχουμε βάλει και το δεύτερο στρώμα από το χρώμα του κραγιόν μας, τώρα ήρθε η ώρα να γυαλίσουμε λιγάκι τα χείλη μας και να τα ενυδατώσουμε. Βάζουμε λοιπόν λίγο γκλος ακριβώς στο κέντρο του κάτω χείλους για να μπορέσουμε να ενυδατώσουμε. Αυτά λοιπόν ήταν τα tricks για να είμαστε πιο όμορφες και πιο λαμπερές, αλλά μην ξεχνάτε, αυτό που μας κάνει να ξεχωρίζουμε είναι το να είμαστε χαρούμενες. Πάρα πολύ ωραία. Καλησπέρα σας, μ' αρέσει πολύ.